Το πρώτο μας οδικό ταξίδι στην Ευρώπη μόλις ξεκίνησε. Αποφασίσαμε να περάσουμε στην Ιταλία ακτοπλοϊκώς μέσω Αγκώνα. Την επόμενη χρονιά επιλέξαμε το δρομολόγιο μέσω Σερβίας και το ταξίδι αυτό μπορείτε να το δείτε σε βίντεο που έχει ανέβει στο κανάλι μας. Το ταξίδι με το πλοίο και πολλές ώρες ήταν ξεκούραστο. Την επόμενη μέρα, αφού πήραμε το πρωινό μας στο πλοίο και απολαύσαμε το καφέ μας, ήμασταν έτοιμοι για την πρώτη μας διαδρομή στην Ιταλία. Σίγουρα υπήρχε το άγχος της οδήγησης για πρώτη φορά στο εξωτερικό, αλλά τελικά ήταν πολύ πιο εύκολο από ό,τι φανταζόμασταν. Αρχικά περάσαμε από τη Βερόνα, μια υπέροχη και γραφική πόλη που επέλεξε ο Σέξπιρ για να ξετυλίξει την ιστορία του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας. Από τότε η Βερόνα είναι μια από τις πιο ρομαντικές τοποθεσίες που προτιμούν οι τουρίστες όλου του κόσμου. Στη Βερόνα ξεχωρίζει η περίφημη αρένα της, ένα ρωμαϊκό αμφιθέατρο στη Πιάτζα Μπρά που χτίστηκε τον 1ο αιώνα. Χρησιμοποιείται ακόμα και είναι διεθνώς διάσημο για τις παραστάσεις όπερας που δίνονται εκεί. Το Φρούλιο Καστελβέλκιο είναι πολύ κοντά στο κέντρο της πόλης και έχει απίστευτη θέα στο ποταμό Οδύγη. Σήμερα διατηρείται στη θέση του το σπίτι της Ιουλιέτας, το οποίο επισκέπτονται κάθε χρόνο εκατομμύρια επισκέπτες. Στο εσωτερικό του σπιτιού βρίσκονται αντικείμενα και έπιπλα από τον 16ο και 17ο αιώνα. Η Βερόνα θεωρείται η πόλη του Σέξπιρ, εκεί που παίχτηκε το δράμα του Ρωμαίου και της Ιουλιέτας. Μετά από τη σύντομη επίσκεψή μας στη Βερόνα, συνεχίσαμε για Βενετία. Μείναμε σε ξενοδοχείο 30 χιλιόμετρα έξω από τη Βενετία. Ήταν πολύ πιο εύκολο στο σχεδιασμό του ταξιδιού με αυτοκίνητο να βρούμε ξενοδοχείο έξω από τη Βενετία και να φτάσουμε σε αυτή με αυτοκίνητο. Παρκάραμε σε ένα τεράστιο πάρκινγκ για ολόκληρη την ημέρα που μας κόστησε περίπου 20 ευρώ. Η Βενετία είναι χτισμένη πάνω σε μια ομάδα 118 μικρών νησών που χωρίζονται από κανάλια και ενώνονται μεταξύ τους με γέφυρες. Στο παλιό κέντρο τα κανάλια έχουν το ρόλο των δρόμων και σχεδόν κάθε μορφή μεταφοράς είναι στο νερό ή με τα πόδια. Το βασικό μέσο μεταφοράς της Βενετίας είναι η γόνδολα, αν και σήμερα χρησιμοποιείται περισσότερο από τους τουρίστες. Επίσης υπάρχουν και τα βαπορέτα, τα οποία είναι πιο φθηνά και μπορείτε να γνωρίσετε καλύτερα τη Βενετία. Μην φύγετε από τη Βενετία αν δεν έχετε κάνει αυτό το υπέροχο ταξίδι στο χρόνο, ανεβαίνοντας σε μια γόνδολα ή ένα βαπορέτο. Η πλατεία του Αγίου Μάρκου είναι ο κύριος δημόσιος χώρος της Βενετίας και θεωρείται από πολλούς σαν το σαλόνι της Ευρώπης. Στο ανατολικό άκρο της πλατείας δεσπόζει η μεγάλη εκκλησία του Αγίου Μάρκου. Πέρα από αυτήν είναι ο πύργος του Ορολογιού που ολοκληρώθηκε το 1499. Το παλάτι των Δοίδων είναι ένα παλάτι γοτθικής αρχιτεκτονικής στη Βενετία. Η γέφυρα των Στεναγμών είναι μια μικρή σκεπαστή γέφυρα που συνδέει το Παλάτσιο του Κάλε, δοκικό ανάκτρωμα με τις φοβερές φυλακές της τότε Ενετίας.
Την επόμενη μέρα συνεχίσαμε το ταξίδι μας στο Μιλάνο και αρχικά επισκεφτήκαμε το στάδιο του Τζουζέπε Μεάτσα ή Σαν Σύρο, την έδρα της Μίλαν και της Ίντερ. Το βρήκαμε σε φάση παραδημιουργίας του χώρου του γηπέδου. Ακόμα και έτσι ήταν εντυπωσιακό. Στην πλατεία Ντουόμο βρίσκεται ο περίφημος καθεδρικός ναός του Ντουόμο, ο δεύτερος μεγαλύτερος γοτθικός ναός του κόσμου. Στην πλατεία βρίσκεται και η γκαλερία Βιτόριο Εμμανουέλε Β, ένα ιστορικό πενταόροφο κτίριο, ένα σύμπλεγμα εμπορικών στοών σε σχήμα σταυρού. Η διάσημη σκάλα του Μιλάνου, μία από τις πιο διάσημες όπερες στον κόσμο που είναι γνωστή ως ο ναός της όπερας. Το Μιλάνο αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά κέντρα πολιτισμού στον κόσμο. Στη συνέχεια περάσαμε στη Γαλλία και η πρώτη μας διαμονή ήταν στις Κάνες. Κάναμε μια βραδινή βόλτα και είδαμε από κοντά το μέγαρο του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου. Την επόμενη μέρα το πρωί επισκεφτήκαμε μια λαϊκή αγορά, αντίστοιχη με τις λαϊκές αγορές της Ελλάδας, και εκείνο που μας έκανε εντύπωση ήταν ιδιαίτερα υψηλές τιμές σε κοινά φρούτα και λαχανικά. Στη συνέχεια επισκεφτήκαμε το Μονακό, το πιο πυκνοκατοικημένο κράτος στον κόσμο. Μας εντυπωσίασαν τα τούνελ που οδηγούν στην πόλη καθώς και η κατάσταση των δρόμων. Το παλάτι του Μονακό αποτελεί την επίσημη κατοικία του πρίγκιπα του Μονακό από το 1297. Βρίσκεται στην κορυφή του βράχου του Μονακό. Το διάσημο καζίνο του Μοντε Κάρλο. Το Μοντε Κάρλο φιλοξενεί την πίστα του Μονακό, όπου διεξάγεται ο μόνιμος αγώνας του Παγκόσμιου Πρωταθλήματος Φόρμουλα 1. Επόμενος στόχος του ταξιδιού μας ήταν η Βαρκελόνη. Το ταξίδι ήταν αρκετά μεγάλο. Κάναμε μία σύντομη στάση στο Περπινιάν, στη Γαλλία, για μπάνιο και έπειτα από πολλές ώρες οδήγησης φτάσαμε στη Βαρκελόνη. Επιλέξαμε να μείνουμε 30 χιλιόμετρα έξω από τη Βαρκελόνη και να πηγαίνουμε κάθε μέρα με το αυτοκίνητό μας στην πόλη. Αρχικά επισκεφτήκαμε το γήπεδο της Μπαρσελόνα, μια πραγματικά αξέχαστη εμπειρία. Η πρώτη μας εντύπωση ήταν σαν να βλέπουμε ηλεκτρονικό παιχνίδι.
Σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Επισκεφτήκαμε το Μουσείο της Μπαρσελόνα και είδαμε όλα τα τρόπαιά της. Το πάρκο Γκουέλ είναι ένα διάσημο πάρκο με κήπους και αρχιτεκτονικά στοιχεία στο άνω μέρος της Βαρκελόνης. Σχεδιάστηκε από τον αρχιτέκτονα Γκαουντί. Η Σαγράδα Φαμίλια είναι υποκατασκευή εκκλησία του αρχιτέκτονα Γκαουντί, μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς UNESCO. Οι κατασκευές στη Σαγράδα Φαμίλια αναμένεται να ολοκληρωθούν το 2026. Η Κάζα Μιλά είναι πολυκατοικία σχεδιασμένη από τον Γκαουντί μεταξύ του 1906 και του 1910. Το Κάζα Μπατλό είναι ένα διάσημο κτίριο στο κέντρο της Βαρκελόνης και είναι ένα από τα αριστουργήματα του Γκαουντί. Στη συνέχεια του ταξιδιού μας πήραμε το δρόμο της επιστροφής, αλλά φυσικά επιλέξαμε διαφορετική διαδρομή. Έτσι, μετά από περίπου 800 χιλιόμετρα οδήγησης, φτάσαμε στο Τωρίνο αργά το βράδυ. Το Τωρίνο είναι μία από τις ωραιότερες πόλεις της Ιταλίας, αφού δόθηκε ιδιαίτερη προσοχή στην αρχιτεκτονική της. Στην πλατεία Καστέλο βρίσκεται το βασιλικό παλάτι του Τωρίνο.
Επισκεφτήκαμε το γήπεδο της Juventus. Αν και σύγχρονο, μετά από την αξέχαστη εμπειρία του γηπέδου της Μπαρσελόνα, δεν μας εντυπωσίασε όσο θα περιμέναμε. Συνέχεια στο road trip και η επόμενη στάση μας ήταν η πόλη της Φλωρεντίας. Η Φλωρεντία είναι μια πόλη που αρχιτεκτονικοί θησαυροί βρίσκονται σε απόσταση αναπνοής ο ένας από τον άλλον. Η πλατεία Ντέλα Σινιόρα είναι το κέντρο της πόλης, στην οποία βρίσκεται το Παλάτσιο Βέκιο, το παλαιό παλάτι που είναι το Δημαρχείο της Φλωρεντίας. Στο κεντρικό τομέα της πόλης βρίσκεται το χαρακτηριστικότερο μνημείο της, ο περίφημος καθεδρικός ναός Ντουόμο με το θαυμαστό τρούλο. Στη συνέχεια του ταξιδιού μας επισκεφτήκαμε την Πίζα με το ξακουστό και κλιμμένο πύργο της που χτίστηκε όλος από μάρμαρο. Αποτελείται από 6 ορόφους και έχει ύψος 56 μέτρα. Η τοποθεσία ήταν πανέμορφη, υπήρχε πολλής κόσμος ο οποίος έβγαζε φωτογραφίες ότι δίθεν κρατάει το πύργο. Τελευταία στάση του ταξιδιού μας ήταν η Ρώμη, η πρωτεύουσα της Ιταλίας. Μείναμε σε ένα κάμπικ λίγο έξω από τη Ρώμη και η εμπειρία ήταν πραγματικά πολύ καλή. Αρχικά επισκεφτήκαμε την πλατεία του Αγίου Πέτρου στο Βατικανό. Τα ισπανικά βήματα είναι από τα πιο διάσημα αξιοθέατα της Ρώμης και αποτελεί κλασικό τόπο συνάντησης τόσο για τους κατοίκους όσο και για τους τουρίστες. Στο κάτω μέρος της βρίσκεται Πιάζα ντι Σπάνια. Η Φοντάνα την Τρέβη είναι το μεγαλύτερο παρόκο συντριβάνι της πόλης, ύψος 25,9 μέτρων και πλάτος 49 μέτρων. Η Πιάτσα Ναβόνα είναι από τις ωραιότερες πλατείες της Ρώμης.
κέντρο της πλατείας υψώνεται η περίφημη κρίνη των 4 ποταμών του Μπερνίνι. Το Εθνικό Μνημείο του Βιτόριο Εμμανουέλε Β ή Βιτοριάνο είναι χτισμένο στη προς το Καπιτόλιο πλευρά της πλατείας, προς τιμή του Βίκτορο Εμμανουήλ, του πρώτου βασιλιά της ενοποιημένης Ιταλίας. Η πλατεία του Καπιτολίου, έργο του Μιχαήλ Άγγελου. Το Κολοσσέο είναι το μεγαλύτερο και επιβλητικότερο αμφιθέατρο της αρχαιότητας, χωρητικότητας 50.000 θεατών. Η επιστροφή μας έγινε από το λιμάνι του Μπάρι επειδή δεν υπήρχαν διαθέσιμες θέσεις από την Αγκώνα. Το ταξίδι ήταν πιο σύντομο αφού το Μπάρι βρίσκεται πιο κοντά στην Ελλάδα από ότι η Αγκώνα.